το αριστερότερο. Σωστά. Άρα αυτό που θα γίνει shift-in, αυτό εδώ, δεν θα είναι 0, αλλά θα είναι το ίδιο το ψηφίο. Θα διατηρήσω δηλαδή το ψηφίο του αριθμού. Ο αριθμός όπως είναι θα ολιστήσει προς τα δεξιά, δηλαδή τα υπόλοιπα θα είναι τα ίδια. Εδώ όμως θα υπάρχει ένας άσος. Εντάξει. Καταλάβαμε. Αυτό ποιος αριθμός είναι? Μείον 64, συν 32, συν 2, συν 1. Πόσο είναι? Μείον 32, συν 3, συν 29. Πλην 29. Εντάξει, άρα είναι το μισό του 58. Καταλάβαμε. Άρα χρησιμοποιούμε την αριθμητική δεξιά ολίσθηση εάν θέλουμε να την χρησιμοποιήσουμε ως διαίρεση και ο αριθμός μας είναι προσημασμένος. Και θετικό να είναι, πάλι σωστά θα την κάνει, γιατί θα δει 0 στο αριστερότερο bit, οπότε αυτό θα επαναλάβει 0. Οπότε όταν την δεξιά ολίσθηση την κάνουμε γιατί η ποσότητά μας είναι αριθμός και θέλουμε να το διαιρέσουμε και είναι προσημασμένος ή απρόσημος, τότε χρησιμοποιούμε την αριθμητική ολίσθηση, γιατί είναι το διαδίκτυο. Κατανοητό? Ωραία. Τώρα, πάμε στην επόμενη υποενότητα του κεφαλαίου 3 που αφορά την αναπαράσταση των πραγματικών αριθμών. Ναι. Για τις διαιρέσεις, ναι. Άμα υπάρχει υπόλοιπο. Το υπόλοιπο μπαίνει στον... Για την ολίσθηση λες ή για την ακέραια διαίρεση? Όταν... Ωραία. Λοιπόν. Ας πάμε στην απλή, στην απρόσημη. Ας πάμε 4 bit για να είναι πιο εύκολη πράξη. Ποιος αριθμός είναι αυτός? Απρόσημος. Όχι. 9. Εντάξει. Απρόσημος είναι το συν 9. Δεξιά ολίσθηση κατά 1. Σωστά. Άρα, ουσιαστικά όταν κάνουμε shift δεξιά και αυτό που φεύγει δεν είναι 0, αλλά είναι 1, δηλαδή ουσιαστικά δεν είναι ο αριθμός πολλαπλάσιος του 2, άρα θα υπάρχει υπόλοιπο με διαίρεση δια 2. Προφανώς το υπόλοιπο χάνεται. Δεν το γνωρίζεις. Παίρνεις μόνο τον πηλίκο. Ωραία. Εκτός, ρε παιδιά, μην μιλάτε. Μην μιλάτε. Το 9 είναι το αριστερό, το 4 είναι το δεξί. Επειδή απρόσημος. 8 και 1, 9. Πώς είναι το 10? Εκτός και αν μπορείς να κρατήσεις το πηλίκο, το υπόλοιπο, ρε παιδιά, εάν ο επεξεργαστής σου κρατάει κάπου τα bit τα οποία γίνονται shift out. Γιατί αυτό είναι το υπόλοιπο τελικά. Εντάξει, δηλαδή, αν αυτόν τον αριθμό, ας πούμε ότι είχαμε αυτόν τον αριθμό. Ποιος είναι αυτός? Ο 11. Και το ολιστήσουμε 2 θέσεις μπροστά δεξιά. Άρα το κάνουμε δια 4. Το υπόλοιπο ποιο είναι κανονικά? Αν το κάνουμε ολιστήσουμε 2 θέσεις μπροστά αριστερά, το πηλίκο θα είναι 2. Και το υπόλοιπο 2, 4, 8 μέχρι το 11, 3. Άρα ουσιαστικά αυτά τα 2 bit, άμα μας τα κρατήσει κάπου, όπως μας τα κάνει shift out, αν μας τα κρατήσει κάπου, αυτό είναι το υπόλοιπο. Εντάξει, ο bips όμως δεν κρατάει κάπου τα bit τα οποία γίνονται shift out. Ωραία. Οκ. Ωραία. Τώρα, αν σε αυτόν τον αριθμό είναι προσημασμένος, ποιος αριθμός είναι? Σωστά.
Αν ο αριθμός αυτός είναι προσημασμένος, είναι το μείον 7. Μείον 8 συν 1, μείον 7. Είναι συν 1, συν 2, συν 4, μείον 8. Άρα μείον 8 συν 1, μείον 7. Αν αυτόν τον ολιστήσουμε μια θέση προς τα δεξιά, τι θα γίνει? Shift right arithmetic. Μια θέση προς τα αριστερά, shift right arithmetic όμως. Ποιος αριθμός θα γίνει? Πες μου τον αριθμό. 1, 1, 0, 0. Σωστά. Σωστά. Γιατί αυτό θα ολιστήσει μια θέση προς τα δεξιά νάτο και εδώ θα μπει το sign bit. Εντάξει. Ποιος αριθμός είναι αυτός? Μείον 3. Μείον 8 συν 4. Είναι ο μείον 4. Εδώ λοιπόν, στην περίπτωση της δεξιάς ολίσθησης, γίνεται στρογγυλοποίηση, αλλά η στρογγυλοποίηση γίνεται προς το μείον άπειρο. Δηλαδή, κανονικά, μείον 7, ποιο ήταν, μείον 7 δια 2 είναι μείον 3,5. Κάνει στρογγυλοποίηση λοιπόν και το αποτέλεσμα δεν μου δίνει το μείον 3, μου δίνει το μείον 4. Κάνει στρογγυλοποίηση προς το μείον άπειρο. Αυτό γίνεται πάντα στην δεξιά ολίσθηση όταν ο αριθμός είναι αρνητικός. Η στρογγυλοποίηση γίνεται στο μείον άπειρο. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Τώρα, αναπαράσταση πραγματικών αριθμών. Μέχρι τώρα έχουμε δει πώς θα αναπαριστάνονται οι ακέραιοι αριθμοί στον επεξεργαστή μας. Και στη λογική σχεδίαση και τώρα ακέραιοι είτε απρόσημοι είτε προσημασμένοι. Προσημασμένοι συμπλήρωμα προς 2 για να δούμε πώς θα αναπαριστάνονται οι αριθμοί. Τι θα γίνει όμως όταν έχουμε έναν δεκαδικό αριθμό, το 1,45, το 7,23. Πώς αναπαριστάνεται αυτό στον επεξεργαστή μας? Εδώ χρησιμοποιούμε την επιστημονική σημειογραφία. Η επιστημονική σημειογραφία είναι αυτή που έχει το κομπιουτεράκι σας όταν έχετε ένα μεγάλο αριθμό και δεν χωράνε τα πολλά ψηφιά. Είναι αυτό που ο αριθμός, για παράδειγμα, ο 9,456, μάλλον, όχι 9,456, ο 94,56 αναπαριστάνεται ως 9,456 επί 10 στην πρώτη. Αν έχετε, αυτό μπορεί να μην είναι κατανοητό, αλλά αν έχετε ένα, για παράδειγμα, κακό παράδειγμα, να το κάνουμε λίγο πιο σωστά. Ας πούμε ότι έχετε μια οθόνη η οποία έχει 4 ψηφιά. Δεν χωράει παραπάνω. Και θέλετε να αναπαραστήσετε τον αριθμό 1,452. Μια χαρά, τον αναπαριστάνει. Σωστά. Ωραία. Αν θέλετε να αναπαραστήσετε τον 14,52. Μια χαρά. Αν θέλετε να αναπαραστήσετε όμως τον αυτόν, πώς θα τον αναπαραστήσετε? Χωράει. Τι κάνει το κομπιουτεράκι σας αυτό? Αρχίζει, κόβει ακρίβεια και λέει ότι αυτό θα το γράψω. Πόσα ψηφία έχω? 4. Ωραία. Θα το γράψω ως 1,4 5. Έτσι δεν το γράφει το κομπιουτεράκι? Εντάξει, το κομπιουτεράκι δεν έχει μόνο 4, έχει παραπάνω ψηφία. Τι είναι το 1,4ε5? Είναι 1,4 επί 10 στην πέμπτη. Άρα ο αριθμός είναι 1,4,0,0,0,0. Πιο κοντά σε αυτό. Σωστά. Δεν είχε την ακρίβεια να σας αναπαραστήσει όλα.
αλλά θα σας αναπαραστήσει τον αριθμό σε έναν αριθμό που είναι κοντά σε αυτό. Εντάξει, αν είχε παραπάνω ψηφία και δεν είχε μόνο 4, είχε 8, θα έβαζε 1,45622 ε5. Είναι θέμα λοιπόν το ότι αν δεν μου χωράνε τα ψηφία που έχω για να αναπαραστήσω έναν αριθμό, αρχίζω και επιλέγω αυτή την επιστημονική σημειογραφία για να μπορέσω να χωρέσω τον αριθμό. Προσέξτε, αυτό πάει και ανάποδα. Δηλαδή, όχι ο αριθμός είναι μεγάλος, αλλά ο αριθμός είναι πάρα πολύ μικρός. Πάλι με τα 4 ψηφία. Αν έχετε να αναπαραστήσετε αυτόν τον αριθμό, με τα 4 ψηφία, και θα πείτε ότι ο αριθμός είναι το 2 επί ε, ή τέλος πάντων 2 επί 1, 2, 3, 4, 5, 6. Καταλάβαμε. Άρα αυτά που θέλω, το κομπιουτεράκι σας λοιπόν θα το αναπαραστήσει κάπως έτσι. 2,0 ε μείον 6. Κάτι τέτοιο. Άρα και ο επεξεργαστής χρησιμοποιεί μία αντίστοιχη αναπαράσταση για τους δεκαδικούς αριθμούς. Χρησιμοποιεί την επιστημονική σημειογραφία, η οποία του δίνει τη δυνατότητα να πάλι θα καταλήξουμε ότι κάθε αριθμός θέλει 32 bit ή 64 bit. Θα δούμε και την περίπτωση του 64. Ας αρχίσουμε με τα 32. Θα πούμε λοιπόν ότι πάλι αν θέλεις να αποθηκεύσεις έναν πραγματικό αριθμό, ένα real αριθμό, τότε 32 bit πάλι θα χρησιμοποιήσεις. Αλλά η αναπαράσταση δεν θα είναι η ακέραια που σου έχω μάθει. Θα χρησιμοποιήσουμε μια επιστημονική σημειογραφία για να αναπικονίσουμε τον αριθμό. Οπότε πάμε να δούμε σήμερα πώς δουλεύει ακριβώς αυτό το πράγμα. Και μάλιστα η αναπαράσταση θα γίνει χρησιμοποιώντας κανονικοποιημένους αριθμούς σε επιστημονική σημειογραφία. Τι είναι οι κανονικοποιημένοι αριθμοί? Είναι οι αριθμοί οι οποίοι αριστερά από την υποδιαστολή έχουν μόνο ένα ψηφίο. Δηλαδή, τον αριθμό 14,5 επί 10 στην τρίτη, για να τον κανονικοποιήσω πρέπει να τον ξαναγράψω, ώστε αριστερά από την υποδιαστολή να έχω μόνο ένα ψηφίο. Άρα θα το γράψω ως 1,45 επί 10 στην τετάρτη. Οποιονδήποτε αριθμό. Δηλαδή, έχω τον αριθμό πώς θα τον γράψω αυτόν με επιστημονική σημειογραφία σε κανονικοποιημένη αναπαράσταση? Αριστερά από την υποδιαστολή πρέπει να έχω μόνο ένα ψηφίο. Άρα ο αριθμός θα γραφτεί ως 2, επί 10 στην τρίτη. Πώς θα γράψω τον αριθμό 0,075? Με επιστημονική σημειογραφία σε κανονικοποιημένη όμως μορφή. 7,5 Σωστά. Γιατί η αναπαράσταση που τελικά θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι αυτή. Αριστερά από την υποδιαστολή θα υπάρχει μόνο ένα ψηφίο. Και φτιάχνουμε τον εκθέτη ώστε να διατηρεί αυτή την αναπαράσταση. Και το κομπιουτεράκι σου ακόμα αυτό κάνει. Θα κάνει 1,7 κάτι επί ε στη μείον τόσο και φτιάχνει αντίστοιχα τον εκθέτη ώστε να είναι κανονικοποιημένη μορφή. Αριστερά την υποδιαστολή να υπάρχει μόνο ένα ψηφίο. Στην περίπτωση τώρα των διαδικών αριθμών, αυτό μας βολεύει ακόμα πέρα, γιατί αριστερά από την υποδιαστολή θα υπάρχει μόνο ένα ψηφίο, το οποίο θα είναι άσος, και άρα δεν χρειάζεται καν να το αναπαραστήσουμε. Τα ψηφία τα κρατάμε. Δηλαδή εδώ τα κρατάμε. Δεν πετάξαμε κάτι.
Το θέμα είναι, θα το γράψουμε 0,75 επί 10 στη μείον 1 ή 7,5 επί 10 στη μείον 2. Η επιλογή για να πούμε ότι είναι κανονικοποιημένος αριθμός είναι αυτός. Ίδιοι αριθμοί. Δεν χάνουμε σε ακρίβεια σε αυτήν την περίπτωση, είτε στην μια περίπτωση είτε στην άλλη. Αλλά ο αριθμός πρέπει να γραφτεί έτσι, με κανονικοποιημένη μορφή. Και θα δεις το πλεονέκτημα όταν πάμε στους διαδικούς. Ωραία. Οπότε, στους διαδικούς αριθμούς, λοιπόν, η επιστημονική σημειογραφία έχει αυτήν την αναπαράσταση. Δεν έχουμε 10 ή κάποια δύναμη, συν ή πλην. Έχουμε 2 στην κάποια δύναμη, συν ή πλην. Άρα, έναν διαδικό αριθμό, για παράδειγμα, ο αριθμός 1,01, διαδικός. Καταρχάς, ποιος αριθμός είναι αυτός, αν το μετατρέψουμε στο δεκαδικό? Αυτός είναι στο διαδικό. 1,01. Ποιος είναι ο δεκαδικός ισοδύναμος? Ο 3,1. Είναι 2 στην μηδενική, 2 στην πρώτη, 2 στη μείον 1, 2 στη μείον 2. Άρα, 3, 2 στη μείον, είναι 1/4, Σωστά. Εντάξει. Πώς θα τον αναπαραστήσουμε λοιπόν αυτόν τον 1,01 σε επιστημονική σημειογραφία? 1,101. Για πες. Τέλεια. Στη μειών. Εντάξει. Είναι αντί για δυναμικού, 10 δυναμικού. Κάθε δύναμη είναι μια επιδοστολή δεξιά ή αριστερά. Για παράδειγμα, αυτόν εδώ, πώς θα τον αναπαραστήσουμε με επιστημονική σημειογραφία? Ποιος αριθμός είναι καταρχάς? Τέλεια. Το 1/8, 2 στη μείον 3. Το 0,125. Άρα πώς θα το πούμε σε επιστημονική σημειογραφία, για πες? Τέλεια. Σωστά. Άρα αυτό που πρέπει να αποθηκεύσουμε στο σύστημά μας, και αυτό θα δούμε στη συνέχεια, είναι αυτό. Δεν χρειάζεται να το αποθηκεύσουμε, γιατί όλοι οι αριθμοί θα αποθηκεύονται με αυτόν τον τρόπο. 1, κάτι. Άρα, αφού το 1, κάτι θα υπάρχει πάντα, αυτό το 1 δεν χρειάζεται να το αποθηκεύσουμε. Τι χρειάζεται να αποθηκεύσουμε? Αυτό και αυτό. Άρα τελικά χρησιμοποιούμε τα 32 bit για να αποθηκεύσουμε το κλάσμα, το νούμερο που υπάρχει δεξιά από την υποδιαστολή και τον εκθέτη. Ο οποίος μπορεί να είναι θετικός ή αρνητικός ο εκθέτης. Θα το δούμε αναλυτικά. Η αναπαράσταση λέγεται αναπαράσταση κινητής υποδιαστολής, γιατί δεν είναι fix. Στα 32 bit δεν είναι σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο υποδιαστολή. Είναι κινείται η υποδιαστολή, ανάλογα με την τιμή του εκθέτη. Οπότε λέγεται αναπαράσταση κινητής υποδιαστολής και είναι αυτή που χρησιμοποιείται για να αναπαραστήσουμε τους πραγματικούς αριθμούς στους επεξεργαστές μας. Η γλώσσα C, αν δηλώσεις μια τιμή, μια μεταβλητή float, τότε αναπαριστάνεται στον αριθμό με τον τρόπο που θα πούμε σε λιγάκι. Εντάξει, πάντως με αυτή την επιστημονική σημειογραφία. Με την αναπαράσταση κινητής υποδιαστολής. Κατανοητό? Ωραία. Είναι 11, κάνουμε διάλειμμα, ξεκινάμε και Τετάρτο.
Είπαμε λοιπόν ότι για να αναπαραστήσουμε τον αριθμό. Ελάτε, παιδιά. Ελάτε. Για να αναπαραστήσουμε τον αριθμό, πρέπει να τον εκφράσουμε ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο. Αυτή είναι η επιστημονική σημειογραφία η κανονικοποιημένη. Και άρα αυτά. Παιδιά, ελάτε. Αυτά που πρέπει να αποθηκεύσουμε, γιατί τελικά ψάχνουμε να βρούμε πώς θα αποθηκεύσουμε τον αριθμό στον υπολογιστή μας. Αυτό είναι το ζήτημα. Και να σας θυμίσω ότι ο υπολογιστής μπορεί να αποθηκεύσει διαδικά ψηφία. Άρα, πώς θα μεταφράσουμε τον αριθμό μας, τον πραγματικό αριθμό, με διαδικά ψηφία και να τον αποθηκεύσουμε στον υπολογιστή. Και να σας θυμίσω επίσης ότι κάθε αριθμός και στο πεδίο των αγκαιρέων, αλλά και τώρα στο πεδίο των αριθμών, θα καταλάβει στον υπολογιστή μας ένα συγκεκριμένο χώρο στη μνήμη. 32 bit καταλάβαν οι ακέραιοι, 32 bit θα καταλάβουν και οι πραγματικοί. Άρα πρέπει να χωρέσουμε στα 32 bit που έχουμε για να αποθηκεύσουμε αυτόν τον αριθμό. Ρε παιδιά, σταματήστε. Πρέπει να αποθηκεύσουμε αυτά τα δύο πεδία. Το κλάσμα και τον εκθέτη. Το κλάσμα και τον εκθέτη. Άρα, ας πούμε ότι έχουμε ένα σύστημα με 8 bit. Ας πούμε ότι οι αριθμοί μας ήταν των 8. Άρα, οποιοδήποτε αριθμός θα χωρούσε στα 8 bit. Εμείς είπαμε λοιπόν ότι θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την σημειογραφία, η οποία μάλιστα λέγεται και σημειογραφία κινητής υποδιαστολής. Το εναλλακτικό θα ήταν να πούμε το εξής. Ωραία, τα 8 bit θα τα χρησιμοποιήσουμε. Για παράδειγμα, τα 4 πάνω για να αποθηκεύσουμε το ακέραιο μέρος. Άρα θα θεωρήσουμε ότι η υποδιαστολή μπαίνει σε αυτό το σημείο πάντα. Και τα 4 κάτω για να αποθηκεύσουμε το δεκαδικό μέρος. Ποιος ήταν ο μεγαλύτερος αριθμός που θα μπορούσαμε να αναπαραστήσουμε εδώ στο διαδικό? Τα 4 πάνω, 8 άσους θα ήταν ο μεγαλύτερος, σωστό, αλλά δεν είναι το 255, γιατί είπαμε ότι τα 4 πάνω θα τα θεωρούσαμε ότι είναι το ακέραιο μέρος και τα 4 κάτω ήταν το δεκαδικό μέρος. Σωστά? Έτσι δεν είναι? Άρα ο αριθμός αυτός είναι το 15, κάτι. Κοντά στο 16, ας πούμε. Κοντά στο 16. 15, κάτι, κοντά στο 16. Σωστά? Σωστά? Ωραία. Ποιος είναι, δύο πράγματα εδώ μας ενδιαφέρουν. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορούμε να αναπαραστήσουμε? Δεν λέω για αρνητικούς. Ας πούμε ότι το αρνητικό δεν το βάζουμε ακόμα στην συζήτηση. Ας πούμε ότι έχουμε μόνο θετικούς. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορούμε να αναπαραστήσουμε? Εδώ ο μεγαλύτερος αριθμός λοιπόν είναι το 16. Και ποιος είναι ο πιο μικρός, ο πιο κοντά στο 0 που μπορούμε να αναπαραστήσουμε? Σωστά. Αυτή είναι η καλύτερη ακρίβεια. Σωστά. Ωραία. Τώρα, με την επιστημονική σημειογραφία, αν κάναμε το ίδιο πράγμα, είπαμε ότι θα τον αναπαραστήσουμε τον αριθμό έτσι. Επί. Σωστά. Άρα, θα χρησιμοποιήσουμε τα 8 bit. Δεν είναι ακριβώς αυτή η αναπαράσταση, θα την αλλάξουμε μετά λιγάκι, αλλά η ιδέα είναι ίδια. Για να γράψουμε σωστά. Άρα δεν θα βάλω τώρα την υποδιαστολή μου καρφωμένη σε ένα σημείο, όπως το έκανα σε αυτή την αναπαράσταση. Αυτή η αναπαράσταση λέγεται αναπαράσταση σταθερής υποδιαστολής. Δεν χρησιμοποιείται. Θα χρησιμοποιήσω αυτόν τον τρόπο, ο οποίος είναι αναπαράσταση κινητής υποδιαστολής. Δεν λέω που έχω βάλει την υποδιαστολή μου. Λέω μόνο ότι χρησιμοποιώ από τα 8 bit του αριθμού, θα χρησιμοποιήσω τα 4 για να αναπαραστήσω το πλάσμα
Και θα χρησιμοποιήσω τα άλλα 4 για να αναπαραστήσω τον εκθέτη. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορούμε να αναπαραστήσουμε? Πριν ήταν το 16 ο μεγαλύτερος αριθμός. Τώρα ποιος είναι ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορούμε να αναπαραστήσουμε? Πάλι όλο άσι. Περίμενε. Αν ο αριθμός είναι αυτός, ποιος αριθμός είναι αυτός? Δεν είναι το 1,1111 επί 2 στην πόσο? 2 στην 4 άσι. Ναι, είναι 4 χ, 4 ψ. 2 στην 15. Ποιος αριθμός είναι το 2 στην 15? Είναι το 2 στην 10 είναι 1024 επί 32. Είναι 32.000 κάτι. Σωστά? Άρα πριν με τα 8 ψηφία, το μεγαλύτερο μπορούσα να φτάσω ήταν το 16. Και η καλύτερη ακρίβεια που μπορούσα να φτάσω ήταν το 0,0001. Τώρα ο μεγαλύτερος αριθμός που μπορώ να φτάσω είναι το 1,111, ας πούμε περίπου 2. 1,1111 είναι σαν να λέμε 9,99999, περίπου 10. Αλλά το 1,1111 είναι περίπου 2. Επί 2 στη 15η είναι περίπου το 2 στη 16η. Άρα είναι περίπου κάπου κοντά στο 64.000. Και τι ακρίβεια μπορώ να πετύχω? Ποιος είναι ο μικρότερος αριθμός? Εδώ μάλλον την ακρίβεια δεν μπορούμε να την πετύχουμε γιατί θέλουμε αρνητικό εκθέτη. Με θετικό εκθέτη, τι ακρίβεια μπορούμε να πετύχουμε? Άλλο θες να ρωτήσεις, για ρώτα. Κοίτα την αναπαράσταση. 1,χ επί 2 στην ψ. Άρα είπα ότι τα 8 ψηφία του αριθμού τώρα θα τα χρησιμοποιήσω για να αποθηκεύσω το κλάσμα και τον εκθέτη. Αφού η συμφωνία που έχω κάνει είναι αυτή, ότι έτσι θα είναι ο αριθμός, δεν χρειάζεται να αποθηκεύσω ούτε το 2, ούτε τον άσο. Εντάξει. Όχι. Δεν είμαστε 32 bit. Πού τα στα 32? 8 bit χρησιμοποιήσει. Απλά ο τρόπος με τον οποίο αναπαριστώ τον αριθμό μου δίνει τη δυνατότητα να αναπαραστήσω πολύ μεγαλύτερους αριθμούς. Να αναπαραστήσω τον 2 στην 16η. Εντάξει. Προσέξτε. Τώρα, 8 bit αυτή η αναπαράσταση, 8 bit και αυτή η αναπαράσταση. Πόσους συνδυασμούς έχει και μία αναπαράσταση και άλλη? 256. Δηλαδή, 256 αριθμούς μπορώ να αναπαραστήσω. Μπορώ να αναπαραστήσω παραπάνω. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, 256 συνδυασμούς έχει και ο ένας τρόπος, 256 και έχει και ο άλλος τρόπος. Δεν μπορώ να αναπαραστήσω παραπάνω από 256 συνδυασμούς, αφού τα 8 bit 256 συνδυασμούς μου δίνει. Απλά μπορώ να αναπαραστήσω σε μεγαλύτερο εύρος. Γιατί προφανώς όταν θα πάω στο 2 στην 16η θα χάσω σε ακρίβεια. Εντάξει, δηλαδή δεν μπορώ να αναπαραστήσω τον 2 στην 16η, αλλά δεν μπορώ να αναπαραστήσω έναν αριθμό ο οποίος έχει αυτόν τον αριθμό. Θα βάλω και ένα μηδενικό εδώ για να το σπάσω λιγάκι. Πώς θα τον αναπαραστήσω στα 8 bit? Το κουσβήνω να το ξαναγράψω. Έχω αυτόν τον αριθμό. Και έχω 8 bit να τον αναπαραστήσω. Με τον τρόπο που είπα πριν. 4 θα μου δίνουν το κλάσμα και 4 θα μου δίνουν τον εκθέτη. Πώς θα τον αναπαραστήσω? Αυτό είναι μεγάλο αριθμό. Σωστά. Δεν έχω βάλει καν υποδιαστολή. Θέλετε να βάλω και μια υποδιαστολή? Αρίστε να βάλω και μια υποδιαστολή. Πώς θα τον αναπαραστήσω?
πρέπει να τον γράψω ως 1,χ επί 2 στην ψ. Πώς θα τον γράψω? Ένα κόμμα 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0, 1. Επί 2 στην 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 στη 10. Το 10 είναι, αν το κάνω διαδικό, είναι 1, 0, 1, 0. Σωστά. Τι θα αποθηκεύσω λοιπόν? Αυτά και αυτά. Έχασα σε ακρίβεια. Προφανώς δεν μπορώ να τον αποθηκεύσω τον αριθμό. Είναι αυτό που σας λέω πριν. 8 ψηφία έχω. 256 διαδρούς έχω. Δεν μπορώ να αποθηκεύσω χθες. Μπορώ να αποθηκεύσω ένα πολύ μεγάλο αριθμό, αλλά θα κόψω σε ακρίβεια. Άρα, τελικά αυτόν τον αριθμό που θα αποθηκεύσω θα είναι ουσιαστικά αυτός ο αριθμός. Και τα υπόλοιπα μηδενικά. Τον αποθήκευσα. Αποθηκεύσω, ο αριθμός θα γραφτεί έτσι. 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 0. Τι είναι αυτά τα 4, τα 8? Αυτό είναι το κλάσμα και αυτό είναι ο εκθέτης. Προφανώς αν είχα παραπάνω β από 8 θα μπορούσα να αποθηκεύσω κι άλλα. Άρα το ζητούμενο τελικά είναι από τα πόσα bit μου δίνει ο αριθμός. Εδώ είπα ότι μου δίνει 8, δεν μου δίνει 8 στην πραγματικότητα, μου δίνει 32-64. Από τα 32-64 bit, πόσα από αυτά θα τα αφιερώσω για να βάλω το κλάσμα και πόσα από αυτά θα τα αφιερώσω για να φτιάξω τον εκθέτη. Άρα το πόσα bit θα είναι το κλάσμα και πόσα bit θα είναι ο εκθέτης θα είναι ένα συμβιβασμός μεταξύ ακρίβειας και μεγέθους που μπορώ να φτάσω. Πόσο μακριά μπορώ να φτάσω στον αριθμό. Όσο μεγαλύτερος είναι ο εκθέτης, τόσο μεγαλύτερο αριθμό μπορώ να αποθηκεύσω. Όσο περισσότερα είναι τα bit του κλάσματος, τα χ δηλαδή, τόσο μεγαλύτερη ακρίβεια μπορώ να έχω. Οι αριθμοί που είναι μικροί και δεν έχουν μεγάλη ακρίβεια είναι εύκολοι. 1,01 επί 2 στη μείον 2. Τι θα αποθηκεύσω? Αυτό και αυτό. Όμως, το 1,0,1,1. Σωστά. Εκεί είπα ότι δεν έχω βάλει πρόσημο στον εκθέτη. Θα βάλουμε και πρόσημο στον εκθέτη. Σωστά. Γιατί τα μισά θα είναι η μισή εκθέτηση θα είναι αρνητική, η άλλη μισή θα είναι θετική. Σωστά. Άρα δεν θα πας στο 2 στη 16η που σου είπα πριν. Θα πας στο 2 στη 15η. Θα έχεις και μισούς εκθέτες αρνητικούς. Το ίδιο σκεπτικό είναι. Στο προηγούμενο παράδειγμα καταλήξαμε ότι με την κινητή υποδιαστολή μπορώ να αναπαραστήσω πολύ μεγαλύτερους αριθμούς. Ενώ με την σταθερή υποδιαστολή μπορούσα να φτάσω μέχρι μέγιστο τον αριθμό 16. Με την κινητή υποδιαστολή μπορούσα να φτάσω μέγιστο σε κάτι χιλιάδες, αλλά μειώνοντας ακρίβεια. Εντάξει, δεν μπορώ να αναπαραστήσω όλους τους αριθμούς από το 0 μέχρι το 64.000. Ενώ με όλη την ακρίβεια, το 0, το 1, το 2, μπορώ να παραστήσω το 64.000, αλλά θα σου κόψω ακρίβεια. Θα σου κόψω τα χαμηλά ψηφία του αριθμού. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να δούμε ουσιαστικά ποιο είναι το πραγματικός τρόπος που αναπαριστάνουμε τους αριθμούς. Χρησιμοποιούμε ένα πρότυπο, το IEEE STD, το STD από το Standard 754, του Παύλα 1985, είναι πότε εισήχθη αυτό το πρότυπο, άρα βγήκε το 85. Και το IEEE σας έχω πει τι είναι το Institute of Electrical and Electronic Engineering, είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός ο οποίος προωθεί την επιστήμη του Electrical και Electronic Engineering και μια από τις δουλειές που κάνει είναι να προτυποποιεί διάφορα πράγματα. Ένα από τα πρότυπα που έχει εισάγει λοιπόν είναι και αυτό και ουσιαστικά όλοι οι υπολογιστές όταν είναι, ρε παιδιά,
όλοι οι υπολογιστές όταν είναι να αναπαραστήσουν έναν πραγματικό, έναν real αριθμό, χρησιμοποιούν την αναπαράσταση, χρησιμοποιούν αυτό το πρώτο, το IEEE 754. Και ονομάζεται αναπαράσταση κινητής υποδιαστολής. Και μάλιστα μας δίνει δύο ακρίβειες, την 32-bit ακρίβεια, την οποία την ονομάζουμε single precision, απλή ακρίβεια, και την 64-bit ακρίβεια, την οποία την ονομάζουμε διπλή ακρίβεια. Προφανώς η διπλή ακρίβεια μπορεί να αναπαραστήσει πολύ μεγαλύτερους αριθμούς και μπορεί να αναπαραστήσει και αριθμούς με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια. Πάμε να δούμε λοιπόν στην πραγματικότητα πώς γίνεται. Ο αριθμός χωρίζεται λοιπόν σε αυτά τα τρία πεδία που βλέπετε στη διαφάνεια. Το πρώτο, το δεξιότερο bit, S, είναι το πρόσωπο, είναι το sign. Εδώ έχουμε ξεχωριστό ένα bit να μας δείχνει το πρόσωπο. Είναι σαν την αναπαράσταση στο πρόσωπο του μέγεθος. 0 το S, θετικός αριθμός. 1 το S, αρνητικός αριθμός. Τα επόμενα ψηφία του αριθμού είναι ο εκθέτης. Πόσα bit? 8 για την απλή ακρίβεια, 11 για την διπλή ακρίβεια. Και τα επόμενα, το κάτω πεδίο, αυτό που ονομάζεται fraction, το κλάσμα, είναι 23 bit για την απλή ακρίβεια και 52 bit για την διπλή ακρίβεια. Άρα έχουμε το κλάσμα που είναι πόση ακρίβεια θα μας δώσει ο αριθμός, το 1, πόσα ψηφία, και ο εκθέτης, το οποίο είναι το 2 στην κάτω. Ο αριθμός λοιπόν τελικά είναι -1 στην S, προφανώς -1 στην μηδενική είναι συν, -1 στην πρώτη είναι πλην, γι' αυτό το γράφει έτσι. Άρα, αν θέλετε, αυτό σημαίνει 0 το S θετικός, 1 το S αρνητικός. Ένα συν fraction, δηλαδή είπαμε ότι είναι 1,χ, άρα ένα συν το fraction, το οποίο είναι 1 συν 0,χ ουσιαστικά. Επί 2 στην, όχι 2 στο exponent, αλλά 2 στον εκθέτη μείον μια σταθερή τιμή, την οποία την ονομάζουμε πόλωση, bytes. Τι θα πει αυτό? Όταν θέλουμε να αποθηκεύσουμε έναν εκθέτη, το 3, δεν αποθηκεύουμε το 3, αποθηκεύουμε το 3 συν έναν σταθερό αριθμό. Ποιος είναι αυτός ο αριθμός σταθερός? Για την απλή ακρίβεια είναι 127, για την διπλή ακρίβεια είναι το 1023. Άρα, αντί να αποθηκεύσουμε εκθέτη, ας πούμε 3, για την απλή ακρίβεια αποθηκεύουμε έναν εκθέτη 127 συν 3. Αποθηκεύουμε το 130. Για τη διπλή ακρίβεια θα αποθηκεύσουμε 1023 συν 3. Θα αποθηκεύσουμε το 1026. Γιατί το κάνουμε αυτό? Θα σας εξηγήσω σε λιγάκι γιατί το κάνουμε. Γιατί χρησιμοποιούμε την πόλωση και δεν αποθηκεύουμε τον εκθέτη όπως έχει. Άρα, για να υπολογίσουμε τον αριθμό πρέπει να βγάλουμε τελικά την πόλωση από τον εκθέτη. Δηλαδή, για παράδειγμα, θέλουμε να αποθηκεύσουμε τον αριθμό 0,75. Μείον 0,75. Αυτό τον αριθμό. Πώς θα τον αποθηκεύσουμε? Καταρχάς, γράψτε μου τον 0,75 με διαδικό τρόπο. Είναι 0,5 και 0,25. Άρα είναι ένα δεύτερο και ένα τετάρτο. Σωστά? Άρα είναι 0,11. Σωστά? Καταλαβαίνουμε? Ωραία. Πρέπει να το κανονικοποιήσουμε. Άρα πώς θα το κανονικοποιήσουμε? Πώς θα γραφτεί το 0,11 με κανονικοποιημένο τρόπο? Γιατί είναι το 0,11? Γιατί το 0,75 είναι το 0,11? Το καταλάβαμε? Καταλάβαμε. Το 0,11 λοιπόν πώς θα το κανονικοποιήσουμε? Σωστά. Άρα τι πρέπει να αποθηκεύσουμε? Αυτό εδώ και αυτό εδώ. Πόσα bit είπαμε ότι είναι το κλάσμα? Για την απλή ακρίβεια 23. 23 για την απλή ακρίβεια και ο εκθέτης 8 bit. Ο εκθέτης λοιπόν που πρέπει να αποθηκεύσει, θα μπαίνει πρώτα ο εκθέτης. Μπαίνει πρόσημο, εκθέτης, κλάσμα.
Άρα, το μείον 1 δεν θα αποθηκεύσουμε το μείον 1. Είπαμε θα αποθηκεύσουμε το μείον 1 συν 127. Άρα θα αποθηκεύσουμε το συν 126. Γιατί το κάνουμε τελικά αυτό, ώστε όλοι οι εκθέτες μας να είναι θετικοί. Δεν υπάρχει αναπαράσταση συμπληρώματος προς 2 στον εκθέτη, γιατί θέλουμε να αποθηκεύσουμε και αρνητικούς εκθέτες, σωστά. Εδώ είναι αρνητικός εκθέτης. Θέλουμε να αποθηκεύσουμε το μείον 1. Πώς θα αποθηκεύσουμε το μείον 1? Το ένα τρίκ που κάνουμε λοιπόν είναι ότι λέμε ότι δεν θα αποθηκεύσουμε προσημασμένους εκθέτες, θα τους προσθέσουμε μια σταθερή τιμή και αυτή η σταθερή τιμή θα μετατρέψει όλους τους εκθέτες σε θετικούς αριθμούς. Γιατί με τα 8 bit, ποιο είναι το εύρος των εκθετών που είχαμε? Κανονικά είναι από μείον 127 μέχρι συν 127. Άρα προσθέτοντας το 127, οι εκθέσεις μας θα γίνουν από 0 μέχρι 254. Όχι. Λέω ότι θέλουμε να αναπαραστήσουμε το 0,75. Καταλήξαμε ότι το 0,75 το δεκαδικό είναι 0,1 στο διαδικό και με την επιστημονική σημειογραφία θα το αποθηκεύσουμε 2 στη μείον 1. Άρα το κλάσμα είναι 1 πόσα bit? 23, Σωστά. Έτσι δεν είπαμε ότι το κλάσμα είναι 23 bit? Ωραία. Και ο εκθέτης, ο οποίος είναι 8 bit, στην απλή ακρίβεια, πρέπει να φέρει τιμή πλην 1. Είπαμε λοιπόν ότι στον εκθέτη, πλην 1 δεν είναι ο εκθέτης. Είπαμε λοιπόν ότι δεν θα έχουμε θετικούς και αρνητικούς αριθμούς στον εκθέτη. Με τα 8 bit του εκθέτη, αν θέλαμε να σπάσουμε τους αριθμούς θετικούς αρνητικούς, θα είχαμε από το μείον 127 ουσιαστικά έως το συν 127. Τι κάνουμε λοιπόν? Προσθέτουμε την πόλωση, μία σταθερά. Πόσο είναι αυτή η σταθερά? Είναι 127. Άρα το εύρος από μείον 127 ως συν 127 τι θα γίνει? Από 0 έως 2,54. Άρα εδώ στον εκθέτη δεν θα αποθηκεύσουμε το μείον 1. Θα αποθηκεύσουμε το μείον 1 συν 127, άρα το 126. Εντάξει, το οποίο το 126 είναι αυτό. Γιατί 7 είναι το 127, οπότε ένας φάσος λιγότερος είναι το 126. Θα δούμε την αναπαράσταση του τέλους. Πώς βγάλαμε ότι το 0,75 είναι το 0,11? Μετατροπή. Δύο στη μείον 1, ένα δεύτερο. Ένα τέταρτο. 2,75. Ωραία. Άρα, ο αριθμός τελικά, το 0,75, πώς θα γραφτεί? Μάλιστα ήταν μείον 0,75, άρα ήταν μείον 0,11. Πλάσμα, πρόσημο, 1. Εκθέτης, αυτός. Πλάσμα. Αυτό. 1, 0, 0, πολλά μηδενικά. Αυτό στην απλή ακρίβεια. Να το. Πλάσμα,
Συγγνώμη, πρόσημο, εκθέτης, που είναι το 126. Τα μπλε είναι το κλάσμα. Να το κλάσμα. Αυτόν τον άσο δεν τον αναπαριστώ πουθενά, Δεν χρειάζεται, γιατί η σύμβασή μου είναι ότι εκεί υπάρχει ένας άσο. Άρα δεν χρειάζεται να τον αναπαραστήσω. Αναπαραστώ το κλάσμα, αυτό εδώ, να το, 1,01 και τα υπόλοιπα μηδενικά. Και αναπαριστώ και τον εκθέτη, απλά τον εκθέτη πρόσθεσα την πόλωση και τον έκανα συν 126. Για την απλή ακρίβεια. Για τη διπλή ακρίβεια το μόνο που αλλάζει είναι ότι τα bit του κλάσματος είναι 52 και όχι 23. 1,0,0,0,0. Μεγαλύτερη ακρίβεια. Και τα bit του εκθέτη είναι 11 αντί για 8 και η πόλωση που προσθέτω δεν είναι το 127, είναι το 1023. Άρα μείον 1 συν 1023 θα αποθηκεύσω αυτό το οποίο είναι το 1022. Θέλω να αποθηκεύσω τον αριθμό 5,125. Πώς αποθηκεύεται ο αριθμός 5,125. Προφανώς πρέπει να το κάνω διαδικό. Ποιο είναι το 5,125 στο διαδικό? Αυτό είναι το 5. Αυτό είναι το 1,8. 2 στη μείον 3. Ναι. Ναι. Ωραία. Πώς πρέπει να τον μετατρέψω σε κανονική αναπαράσταση. Άρα πώς θα γίνει ο αριθμός? Παιδιά. Πώς θα γίνει ο αριθμός? Πρέπει να γίνει 1, κάτι. Όχι 10. 2 δευτερόλεπτα. Ναι. Ναι. Ωραία. Τι χρειάζεται να αποθηκεύσω τώρα λοιπόν στον αριθμό? Το κλάσμα, που είναι αυτό, και τον εκθέτη. Άρα έχω πρόσημο 0. Απλή ακρίβεια. Εκθέτης. Πόσο εκθέτης? 2 συν 127. Γιατί βάζουμε την πόλωση. Ο εκθέτης μας είναι 2. Σωστά. Άρα ο εκθέτης πρέπει να είναι 2 συν 127. Άρα 129. Άρα πόσα bit είναι ο εκθέτης? 8 στην απλή ακρίβεια. Άρα το 129 είναι... Αυτό είναι 128. Αυτό είναι 129. Εντάξει. Και το κλάσμα? Αυτό. 0, 1, 0, 0, 1 και μετά γεμίζω μηδενικά, έτσι. Είναι 1,000. Βάζω όσα μηδενικά θέλω. Πόσα? 23 bit. 8 bit. Θα το δούμε το 0. Θα το δούμε. Ναι. Ο αριθμός που θέλουμε να αναπαραστήσουμε είναι αρχικά αυτός, έτσι, το 5,125. Το κάναμε διαδικό. 1,01,001. Το κάναμε
κανονικοποιημένη αναπαράσταση. Τι είναι η κανονικοποιημένη, είπαμε, αριστερά από την υποδιαστολή ένα ψηφίο. Άρα μεταφέραμε ουσιαστικά την υποδιαστολή από εδώ, τη μεταφέραμε εδώ. Και έγινε επί 2 στην Δευτέρα. Άρα, αυτό που θα αποθηκεύσουμε είναι αυτό το οποίο το ονομάζουμε κλάσμα. Και στην απλή ακρίβεια έχουμε 23 bit για να το αναπαραστήσουμε αυτό. Και τον εκθέτη, όπου έχουμε 8 bit για να αναπαραστήσουμε τώρα. Τον εκθέτη όμως δεν θα βάλουμε την τιμή 2, θα βάλουμε την τιμή 2 συν την πόλωση, η οποία είναι ένας σταθερός αριθμός, το 127. Άρα θα μπει 2 συν 127, αυτό που θα αποθηκεύσουμε είναι το 129 και όχι το 2. Άρα αυτό εδώ είναι το 129 και αυτό είναι το κλάσμα. Απλά πρόσθεσα κάτω μηδενικά. Ο αριθμός είναι 1,000. Βάλεις όλα σαν μηδενικά θέση. Ενώ στην διπλή ακρίβεια 0, τι θα γίνει ο εκθέτης? Στη διπλή ακρίβεια ο εκθέτης είναι 11 bit και η πόλωση είναι το 1023. Άρα αυτό που θα αποθηκεύσω είναι το 1025, το οποίο είναι στα 11 bit αυτό είναι 1024 και ένας άσος, αν είναι, δεν τα έχω μετρήσει σωστά, 1, 2, 4. Το 1025 πρέπει να είναι. Στα 11 bit. Και το κλάσμα είναι 52 bit. Το ίδιο όμως. Απλά έχω μεγαλύτερη ακρίβεια. Μπορώ να αναπαραστήσω αριθμούς μεγαλύτερη ακρίβεια, γιατί έχω 52 bit για να αναπαραστήσω το πλάσμα, ενώ στην απλή έχω 23 bit για να αναπαραστήσω το πλάσμα. Είναι η ίδια αριθμή. Εντάξει. Ναι. Θα ξαναδούμε στο επόμενο μάθημα ξανά την κινητή υποδιαστολή για να την κατανοήσουμε λίγο καλύτερα. Θα δούμε και το 0 πώς θα αναπαριστάνουμε. Γιατί δεν είπαμε τελικά πώς θα αναπαριστάνουμε το 0. Θα δούμε και το 0. Εντάξει. Καλό απόγευμα.